Είσαι πολύ προσιτός, πολύ εύκολος να τον διαβάσεις, πολύ απελπισμένος για να γίνεις αρεστός. Η γλώσσα του σώματός σου μπαίνει σε ένα δωμάτιο και φωνάζει για επιδοκιμασία. Χαμογελάς όταν τίποτα δεν είναι διασκεδαστικό. Κουνάς το κεφάλι σου ακόμα και όταν διαφωνείς. Πλημμυρίζεις τη σιωπή με αγχωτική φλιαρία, επειδή το βάρος της σιωπής σε κάνει μικρό. Και ο κόσμος το παρατηρεί αυτό. Οι άνθρωποι είναι εκ φύσεως θηρευτές. Δεν χρειάζεται να είναι κακοί για να μυρίσουν την ευαλωτότητα. Απλώς πρέπει να είναι άνθρωποι. Όταν ανιχνεύουν την επιθυμία σου για την επιβεβαίωσή τους, χάνουν τον σεβασμό τους για σένα ενστικτωδώς. Σε βάζουν σε ένα κουτί. Το κουτί του καλού, το κουτί του ασφαλούς ατόμου, το κουτί του υπηρέτη. Και μόλις μπεις μέσα σε αυτό το κουτί, γίνεσαι ακίνδυνος. Και οι ακίνδυνοι άνθρωποι ξεχνιούνται. Υπάρχει όμως και ένα άλλο είδος παρουσίας. Μια παρουσία που δεν ζητά προσοχή αλλά την απαιτεί. Μια εμπιστοσύνη τόσο απόλυτη, τόσο πυκνή, που τρομάζει τους ανθρώπους. Όχι επειδή είναι βίαιοι, αλλά επειδή είναι ξένοι. Είναι η εμπιστοσύνη ενός ανθρώπου που δεν χρειάζεται την έγκριση καμίας φυλής, γιατί έχει χτίσει το δικό του βασίλειο. Ο Μακιαβέλη κατάλαβε αυτό το μυστικό. Το ψιθύρισε σε πρίγκιπες και βασιλιάδες μέσα στις σκιές των Ιταλικών αυλών. Ήξερε ότι για να κυβερνήσει κανείς δεν πρέπει να επιδιώκει να αγαπηθεί. Η αγάπη είναι αναξιόπιστη. Η αγάπη δίνεται από επιλογή, αλλά ο φόβος, ο σεβασμός που γεννιέται από το δέος, είναι μια αλυσίδα που δεν μπορεί να σπάσει. Σήμερα δεν συζητάμε για αυτοεκτίμηση. Δεν μιλάμε για θετική σκέψη. Διεξάγουμε μια νεκροψία στην τωρινή σας προσωπικότητα, αφαιρώντας τον αδύναμο ιστό και ράβοντας την νοοτροπία ενός χάρακα. Θα μάθετε πώς να γίνετε ψυχολογικά τρομακτικοί. Αλλά να είστε προσεκτικοί. Μόλις περάσετε αυτό το όριο, δεν υπάρχει επιστροφή. Οι άνθρωποι θα σας φερθούν διαφορετικά. Η ζεστασιά του να ανήκεις κάπου με τους άντρες θα εξαφανιστεί, αντικατασταθεί από την απόσταση του σεβασμού. Αν προτιμάτε την άνεση να σας αγνοούν, φύγετε τώρα. Αλλά αν είστε έτοιμοι να είστε εσείς αυτός που θα κινεί τα κομμάτια, αντί να κινείτε το κομμάτι, ακούστε προσεκτικά. Να ο ατελής κύκλος. Ο λόγος που νιώθεις αδύναμος δεν είναι η έλλειψη δύναμης. Είναι επειδή χάνεις δύναμη. Χάνεις εξουσία με 7 διαφορετικούς τρόπους κάθε μέρα. Σταμάτα την αιμορραγία και η πίεση αυξάνεται. Όταν η πίεση αυξάνεται, γίνεσαι δύναμη. Άσε την επέμβαση να ξεκινήσει. Ο πρώτος νόμος: σκότωσε τον καλό άνθρωπο. Έχεις προγραμματιστεί με ένα ψέμα. Από παιδί σου έλεγαν ότι αν είσαι καλός, ο κόσμος θα είναι καλός σε αντάλλαγμα. Ότι αν είσαι ευγενικός, θα ανταμοιφθείς. Ότι το να ακολουθείς τους κανόνες θα σε κρατήσει ασφαλή. Κοίτα τη ζωή σου. Λειτουργεί. Ή μήπως κερδίζουν αυτοί που τους παραβιάζουν. Προχωρούν μπροστά οι άνθρωποι που παίρνουν αυτό που θέλουν. Έγραφε ο Μακιαβέλη. Ένας άνθρωπος που θέλει να ομολογήσει την καλοσύνη του σε όλα, αναγκαστικά θα βρεθεί σε δύσκολη θέση ανάμεσα σε τόσους πολλούς που δεν είναι καλοί. Μετάφραση. Αν παίζεις σύμφωνα με τους κανόνες του όμορφη σε ένα παιχνίδι όπου οι άλλοι παίζουν για την εξουσία, εσύ θα καταστραφείς. Η καλοσύνη είναι μια στρατηγική επιβίωσης για τους αδύναμους. Είναι μια έκκληση για έλεος. Λέει, δεν θα σε πληγώσω, σε παρακαλώ μην με πληγώσεις. Είναι υποταγή πριν καν ξεκινήσει η σύγκρουση. Η τρομακτική αυτοπεποίθηση ξεκινά όταν αντικαθιστάς όμορφη με εμφύλιο. Υπάρχει μια διαφορά. Η ευγένεια είναι μια επιλογή. Είναι ένας κώδικας συμπεριφοράς που επιβάλλεις στον εαυτό σου από πειθαρχία. Η ευγένεια είναι ένα αντανακλαστικό. Είναι μια εξαρτημένη αντίδραση για την αποφυγή συγκρούσεων. Ο άνθρωπος που τρομοκρατεί είναι ευγενικός. Κρατάει την πόρτα. Μιλάει ήρεμα. Χρησιμοποιεί τρόπους. Αλλά πίσω από τα μάτια του στέκεται ένας τείχος. Δεν το κάνει για να τον συμπαθήσεις. Το κάνει επειδή τηρεί ένα πρότυπο. Αν τον προσπεράσεις, η ευγένεια εξαφανίζεται. Όχι σε οργή, αλλά σε πάγο. Όταν σταματάς να προσπαθείς να γίνεις αρεστός, γίνεσαι απρόβλεπτος. Και η απρόβλεπτη φύση είναι η ρίζα του ψυχολογικού τρόμου. Σκεφτείτε το αφεντικό που φωνάζει συνέχεια. Είναι ενοχλητικός, αλλά όχι τρομακτικός. Ξέρετε τι θέλει. Θέλει να ξεσπάσει. Είναι ένα παιδί. Τώρα σκεφτείτε το αφεντικό που δεν υψώνει ποτέ τη φωνή του. Αυτόν που σας κοιτάζει επίμονα σιωπηλά όταν κάνετε λάθη. Αυτόν που μιλάει απαλά, αργά και χαμογελάει χωρίς να ζαρώνουν τα μάτια του.
Αυτός ο άνθρωπος είναι τρομακτικός. Γιατί? Επειδή δεν μπορείτε να διακρίνετε τα σχέδιά του. Δεν γνωρίζετε τη θέση σας. Έχει αποσυνδέσει τα συναισθήματά του από την αλληλεπίδραση. Για να το πετύχετε αυτό, πρέπει να σταματήσετε να χαμογελάτε εξ ορισμού. Παρατηρήστε τον εαυτό σας για μία εβδομάδα. Πόσο συχνά χαμογελάτε όταν δεν είστε χαρούμενοι. Πόσο συχνά γελάτε με ένα αστείο που δεν είναι αστείο. Αυτό είναι υποτακτικό σήμα. Είναι ένα βιολογικό σήμα προς το α στο δωμάτιο ότι δεν αποτελείται απειλή. Τέλος, κρατήστε το πρόσωπό σας ουδέτερο. Αφήστε τα μάτια σας να ξεκουραστούν στους ανθρώπους χωρίς να βιαστείτε να τους καθησυχάσετε. Όταν σταματήσετε να σηματοδοτέ, είτε υποταγή, οι άνθρωποι αρχικά θα νιώσουν άβολα. Θα ρωτήσουν «Είσαι καλά, είσαι θυμωμένος». Αυτή η δυσφορία που νιώθουνε, αυτή είναι η μετατόπιση της εξουσίας. Αυτή είναι η συνειδητοποίηση ότι δεν μπορούν πλέον να σας διαβάσουν. Έχετε γίνει ένα κλειστό βιβλίο σε ένα δωμάτιο με ανοιχτά περιοδικά. Ο δεύτερος νόμος. Το κενό της σιωπής. Οι περισσότεροι άνθρωποι είναι εθισμένοι στον θόρυβο. Τρομάζουν την παύση. Παρακολουθούν δύο ανασφαλείς ανθρώπους να συνομιλούν. Επικαλύπτονται. Διακόπτουν. Σπέβδουν να γεμίσουν κάθε χιλιοστό του δευτερολέπτου του νεκρού αέρα, επειδή η σιωπή μοιάζει με κρίση. Πετάνε λέξεις στο κενό για να χτίσουν μια γέφυρα. Απεγνωσμένα αναζητούν σύνδεση. Το μακιαβελικό μυαλό κάνει το αντίθετο. Αυτός δημιουργεί το κενό. Η σιωπή δεν είναι άδεια. Η σιωπή είναι ένα κενό και η φύση απεχθάνεται το κενό. Όταν μένεις σιωπηλός, δημιουργείς μια ψυχολογική βαρύτητα. Άλλοι, παρακινημένοι από το άγχος τους, θα σπεύσουν να γεμίσουν αυτή τη σιωπή. Θα αποκαλύψουν πράγματα που δεν ήθελαν ποτέ να πούν. Θα διαπραγματευτούν εναντίον του εαυτού τους. Θα σου προσφέρουν δύναμη απλώς για να τερματίσουν την αμηχανία. Να πώς το μετατρέπεις σε όπλο. Όταν σου κάνουν μία ερώτηση, μην απαντήσεις αμέσως. Περίμενε 1 δευτερόλεπτο, 2 δευτερόλεπτα, 3. Κοίταξέ τους. Διατήρησε οπτική επαφή και μετά απάντησε. Σε αυτά τα 3 δευτερόλεπτα ο εγκέφαλός τους επιταχύνεται. Τον προσέβαλα. Ήταν η ερώτηση χαζή. Τι σκέφτεται? Έχεις αποσταθεροποιήσει τη βεβαιότητά τους πριν καν αρθρώσεις έστω και μία λέξη. Όταν μιλάς, μίλα πιο αργά. Η γρήγορη ομιλία σηματοδοτεί άγχος. Σηματοδοτεί ότι φοβάσαι ότι θα σε διακόψουν ή ότι ο χρόνος σου δεν έχει αρκετή αξία για να τον διεκδικήσεις. Η αργή ομιλία σηματοδοτεί ότι περιμένεις να σε ακούσουν. Σηματοδοτεί ότι δεν έχεις πουθενά αλλού που θα προτιμούσες να είσαι και ότι δεν φοβάσαι κανέναν. Φαντάσου έναν βασιλιά να εκδίδει διάταγμα. Βιάζεται, σκοντάφτει. Όχι. Μιλάει σαν ο κόσμος να περιμένει τα σημάδια στίξης του. Αν σας διακόψουν, μην υψώσετε τη φωνή σας, μην θυμώσετε. Απλώς σταματήστε. Σταματήστε εντελώς να μιλάτε. Κρατήστε τα μάτια σας στραμμένα στον διακόπτη. Αφήστε τη σιωπή να αιωρείται. Αφήστε το δωμάτιο να νιώσει την αγένεια της πράξης του. Συνήθως θα σκοντάψει, θα ζητήσει συγγνώμη ή θα σταματήσει. Έπειτα συνεχίζετε στην ίδια ακριβώς ένταση από το ίδιο ακριβώς σημείο. Δεν παλέψατε για τον λόγο. Απλώς τους δείξατε ότι σας ανήκει. Ο τρίτος νόμος. Λιμοκτονήστε το χρυσό μοσχάρι. Το χρυσό μοσχάρι είναι η εξωτερική επιβεβαίωση. Είναι το είδωλο που λατρεύετε κάθε φορά που ελέγχετε το τηλέφωνό σας για likes. Κάθε φορά που ψάχνετε για ένα κομπλιμέντο. Κάθε φορά που εξηγείτε τον εαυτό σας σε κάποιον που δεν έχει σημασία. Δεν μπορείτε να έχετε τρομακτική αυτοπεποίθηση αν είστε εθισμένοι στην επιδοκιμασία. Αν μπορώ να ελέγξω την αυτοεκτίμησή σου με ένα κομπλιμέντο, σε κατέχω. Αν μπορώ να σου καταστρέψω τη μέρα με μία προσβολή, σε κατέχω. Είσαι μαριονέτα και τα συναισθήματά σου είναι τα νήματα. Για να τρομοκρατήσεις, πρέπει να κόψεις τα νήματα. Πρέπει να φτάσεις στο συναισθηματικό μηδέν. Αυτό δεν σε κάνει ρομπότ. Σημαίνει ότι η αυτοαντίληψή σου είναι ένα εσωτερικό φρούριο. Είναι κλειστή για το κοινό. Αν κάποιος σε αποκαλέσει ιδιοφυΐα, σκέφτεσαι, ξέρω τι είμαι. Αν κάποιος σε πει ανόητο, σκέφτεσαι, ξέρω τι είμαι. Καμία από τις δύο δηλώσεις δεν κινεί την κατάσταση. Όταν συναντάς κάποιον που δεν έχει ανάγκη να τον συμπαθήσεις, είναι ενοχλητικό. Έχουμε συνηθίσει στο σύστημα κοινωνικής ανταλλαγής. Σε επικυρώνω. Με επικυρώνεις. Όταν επιλέγεις να μην συμμετέχεις σε αυτήν τη συναλλαγή, γίνεσαι ένα σφάλμα στον πίνακα. Οι άνθρωποι θα προσπαθήσουν περισσότερο να σε εντυπωσιάσουν. Θα προσπαθήσουν να προκαλέσουν μία αντίδραση.
Αυτή είναι η δοκιμασία. Ο Μακιαβέλη είπε, αυτός που επιδιώκει να εξαπατήσει, θα βρει πάντα κάποιον που θα επιτρέψει στον εαυτό του να εξαπατηθεί. Ήξερε επίσης ότι αυτός που επιδιώκει να προκαλέσει, θα βρει πάντα κάποιον αρκετά αδύναμο για να αντιδράσει. Όταν σε προκαλούν, όταν σε προσβάλλουν, το ένστικτό σου είναι να αμυνθείς, να εξηγήσεις, να αντισταθείς. Μην το κάνεις. Η άμυνα υπονοεί ότι η επίθεση έγινε. Η εξήγηση υπονοεί ότι ο κατήγορος έχει την εξουσία να σε κρίνει. Ανταυτού χρησιμοποίησε συμφωνώ και ενισχύωη το βαριεστημένο βλέμμα. Αν κάποιος πει ότι είσαι αλαζόνας, ο ανασφαλής άντρας αντιτείνει. Όχι, δεν είμαι. Απλώς έχω αυτοπεποίθηση. Ο επικίνδυνος άντρας λέει, με έχουν αποκαλέσει χειρότερους ανθρώπους. Ή απλώς λέει, εντάξει, και επιστρέφει στη δουλειά. Αρνούμενος να υπερασπιστείς τον εαυτό σου, καθιστάς το όπλο τους άχρηστο. Τους δείχνεις ότι η γνώμη τους για εσένα δεν έχει καμία αξία στον κόσμο σου. Τίποτα δεν είναι πιο τρομακτικό για έναν ναρκισσιστή ή έναν νταΐ από ένα θύμα που απλώς βαριέται από αυτούς. Ο τέταρτος νόμος. Στάση της κορυφής. Το μυαλό σας καθοδηγεί το σώμα σας, αλλά το σώμα σας επίσης πειράζει το μυαλό σας. Δεν μπορείτε να νιώσετε σαν χάρακας αν είστε κουλουριασμένοι σαν γαρίδα. Δεν μπορείτε να νιώσετε επικίνδυνοι αν συρρυκνώνεστε για να καταλαμβάνετε λιγότερο χώρο. Τάξτε πώς κάθεστε αυτή τη στιγμή. Είναι τα πόδια σας σταυρωμένα σφιχτά. Είναι οι ώμοι σας σκυφτοί. Είναι το κεφάλι σας κάτω. Διευρύνεται. Η μακιαβελική στάση είναι ανοιχτή. Εκθέτει τα ζωτικά όργανα. Αυτό ακούγεται αντιφατικό. Σε μία μάχη προστατεύετε τα ζωτικά σας όργανα. Αλλά στην κοινωνική δυναμική, το να εκθέτετε το στήθος και την κοιλιά σας σηματοδοτεί έλλειψη φόβου. Σηματοδοτεί «δεν σε φοβάμαι». Δεν χρειάζεται να προστατευτώ. Καταλάβετε χώρο. Ακουμπήστε το χέρι σας στην άδεια καρέκλα δίπλα σας. Ανοίξτε τα πόδια σας. Όταν στέκεστε όρθιοι, σταθείτε με το βάρος σας στα δύο πόδια, στη γη. Και τα μάτια είναι το όπλο. Οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν μάτια σάρωσης. Τρέχουν γύρω από το δωμάτιο, ελέγχουν εξόδους, ελέγχουν πρόσωπα, ψάχνουν για απειλές ή φίλους. Αυτή είναι η συμπεριφορά του θυράματος. Ένα ελάφι σαρώνει, ένα κουνέλι σαρώνει, ένα λιοντάρι εστιάζει. Εκπαιδεύστε τα μάτια σας να κινούνται αργά. Όταν κοιτάτε κάτι, ματιά σε αυτό, κλείδωσε. Απορροφήστε τα δεδομένα. Όταν αλλάζετε το βλέμμα σας, μετακινήστε το ομαλά στον επόμενο στόχο. Όταν περπατάς, μην παρεκκλίνεις. Σου έχει τύχει ποτέ να περπατήσεις σε έναν διάδρομο και να κάνεις αυτόν τον μικρό χορό με κάποιον που έρχεται από την αντίθετη κατεύθυνση. Εσύ πας αριστερά, αυτός πάει αριστερά. Ζητάς συγγνώμη. Μαζεύεσαι. Ο επικίνδυνος άντρας διαλέγει μια γραμμή και την ακολουθεί. Δεν κοιτάζει το πρόσωπο του ατόμου. Κοιτάζει πέρα από αυτόν, προς τον προορισμό του. Η φυσική και η ψυχολογία συμφωνούν. Το αντικείμενο με τη μεγαλύτερη ορμή κερδίζει. Όταν περπατάς με απόλυτο σκοπό, οι άνθρωποι ενστικτωδώς θα απομακρυνθούν. Θα νιώσουν το κύμα της πρόθεσής σου και θα χωριστούν σαν την ερυθρά θάλασσα. Δεν είναι αλαζονία. Είναι διάνυσμα. Εσύ έχεις έναν προορισμό. Αυτοί όχι. Επομένως, κερδίζεις τον χώρο. Ο πέμπτος νόμος. Η απόσυρση της προσφοράς. Ζούμε σε μια οικονομία προσοχής. Η προσοχή είναι το νόμισμα. Το λάθος σου είναι ότι δίνεις το νόμισμά σου δωρεάν. Είσαι πάντα διαθέσιμος. Απαντάς αμέσως σε μηνύματα. Λες ναι σε κάθε πρόσκληση. Μένεις αργά στα πάρτι ακόμα και όταν βαριέσαι. Προσφορά και ζήτηση. Αν είσαι πάντα εκεί, η αξία σου είναι 0. Ο Μακιαβέλη συμβούλευε τον πρίγκιπα να τον βλέπουν, αλλά να κρατάει αποστάσεις. Η οικειότητα γεννά περιφρόνηση. Αν θέλεις να τρομοκρατήσεις τους ανθρώπους με τη σπουδαιότητά σου, πρέπει να γίνεις σπάνιος. Πρέπει να είσαι πρόθυμος να φύγεις. Σε κάθε διαπραγμάτευση, κάθε σχέση, κάθε αλληλεπίδραση, το άτομο που είναι πιο πρόθυμο να φύγει κατέχει το 100% της δύναμης. Αν φοβάσαι ότι θα χάσεις την κοπέλα, τότε σε κατέχει. Αν φοβάσαι ότι θα χάσεις τη δουλειά, τότε σε κατέχει το αφεντικό. Αν φοβάσαι ότι θα χάσεις τον φίλο, τότε ο φίλος σε κατέχει. Πρέπει να εξασκήσεις την τέχνη της εξόδου. Φύγε από το πάρτι όσο είναι ακόμα διασκεδαστικό. Άφησε τη συζήτηση όσο είναι ακόμα ενδιαφέρουσα. Κλείστε πρώτα το τηλέφωνο. Δημιουργήστε έναν ημιτελή βρόχο στο μυαλό τους.
Όταν φεύγεις πριν τελειώσουν μαζί σου, δημιουργείς μία πείνα. Αναρωτιούνται, πού πάει, τι κάνει, μήπως συναντά κάποιον καλύτερο? Γίνεσαι ένα μυστήριο. Και το μυστήριο είναι το έδαφος αναπαραγωγής της έλξης και του φόβου. Μην εξηγείς την απουσία σου. Πρέπει να πάω. Γιατί? Έχω πράγματα να κάνω. Αυτό είναι αρκετό. Ο αδύναμος άνθρωπος παρέχει ένα δρομολόγιο. Πρέπει να πάω να ταΐσω τη γάτα μου και μετά να προλάβω να βάλω πλυντήριο. Βαρετό, κοσμικό, ανθρώπινο. Ο επικίνδυνος άνθρωπος απλώς εξαφανίζεται μέσα στον σκοπό του. Αυτό ισχύει και για τη συναισθηματική σας διαθεσιμότητα. Μην εκθέτετε το τραύμα σας σε νέες γνωριμίες. Μην λέτε σε όλους τις αδυναμίες σας. Κρατήστε τα χαρτιά σας κρυφά. Σε έναν κόσμο υπερβολικής μοιρασιάς, ο άνθρωπος που κρατάει τα μυστικά του είναι ο άνθρωπος που κρατάει τα χαρτιά. Ο έκτος νόμος. Η ικανότητα είναι η μόνη πραγματική αυτοπεποίθηση. Όλα όσα συζητήθηκαν μέχρι τώρα, στάση σώματος, σιωπή, απόσυρση, αυτές είναι τακτικές. Αλλά τακτικές χωρίς βάση είναι απλώς χειραγώγηση. Και τελικά, η χειραγώγηση καταραίει. Για να έχεις πραγματικά αυτοπεποίθηση, για να είσαι πραγματικά τρομακτικός, πρέπει να είσαι επικίνδυνος. Δεν εννοώ σωματικά βίαιος, αν και το να είσαι σωματικά σε φόρμα βοηθάει. Εννοώ ότι πρέπει να είσαι αρμόδιος, πρέπει να είσαι καλός σε αυτό που κάνεις. Ο Μακιαβέλη δεν είπε απλώς στον πρίγκιπα να ενεργήσει σαν βασιλιάς. Του είπε να μελετήσει τον πόλεμο, να μελετήσει την ιστορία, να κατανοήσει το έδαφος. Αν είσαι ανίκανος, η σιωπή σου δεν είναι μυστηριώδης, είναι μπερδεμένη. Το βλέμμα σου δεν είναι έντονο, είναι ανατριχιαστικό. Πρέπει να χτίσεις μια στίβα από αποδείξεις. Ο εγκέφαλός σου δεν είναι ηλίθιος. Ξέρει αν είσαι ηττημένος. Μπορείς να κοιτάζεσαι στον καθρέφτη και να απαγγέλεις δηλώσεις όλη μέρα, αλλά αν δεν έχεις καταφέρει τίποτα, ο εγκέφαλός σου θα ψιθυρίζει. Είσαι ψεύτης. Η αυτοπεποίθηση πηγάζει από την αδιαμφισβήτητη απόδειξη της δικής σας ικανότητας. Προέρχεται από το να κάνετε δύσκολα πράγματα. Προέρχεται από το να τηρείτε τις υποσχέσεις στον εαυτό σας. Όταν ξέρετε ότι μπορείτε να λύσετε το πρόβλημα, δεν χρειάζεται να πανικοβάλλεστε. Ο χειρουργός δεν πανικοβάλλεται. Όταν ο ασθενής αιμορραγεί, πηγαίνει στη δουλειά. Είναι ήρεμος επειδή είναι ικανός. Αν θέλετε να τρομοκρατήσετε τους ανθρώπους, γίνετε ο καλύτερος στο δωμάτιο σε κάτι. Θα μπορούσε να είναι η δουλειά σας. Θα μπορούσε να είναι η ικανότητά σας να ακούτε. Θα μπορούσε να είναι η ικανότητά σας να αναλύετε μια κατάσταση. Όταν μιλάτε, πρέπει να έχετε δίκιο ή τουλάχιστον πρέπει να είστε στοχαστικοί. Ο Μακιαβέλη προειδοποιούσε ότι ένας ηγεμόνας που βασίζεται στις συμβουλές των άλλων ανατρέπεται εύκολα. Πρέπει να έχετε το δικό σας μυαλό. Πρέπει να διαβάζετε. Πρέπει να σκέφτεστε. Πρέπει να αμφισβητείτε τις δικές σας προκαταλήψεις. Όταν συνδυάζεις υψηλή ικανότητα με υψηλή σιωπή, γίνεσαι μονόλιθος. Οι άνθρωποι το ξέρουν αυτό. Όταν εσύ κάνω μίλα, θα είναι η λύση. Σε κοιτάζουν σε μια κρίση. Και αυτή είναι η απόλυτη μορφή κυριαρχίας. Όχι αυτός που φωνάζει πιο δυνατά, αλλά αυτός που κοιτάζουν όλοι όταν το κτίριο καίγεται. Ο 7ος νόμος. Η προθυμία να είσαι ο κακός. Αυτό είναι το τελευταίο εμπόδιο. Αυτό που βάζει τους πάντες σε τρικλοποδιά. Φοβάσαι ότι ο καθορισμός ορίων θα σε χαρακτηρίσει εγωιστή. Φοβάσαι ότι το να πεις όχι θα σε χαρακτηρίσει αγενή. Φοβάσαι ότι η επιτυχία θα σε χαρακτηρίσει αλαζόνα. Αφήστε τους. Για να κυβερνήσεις τη ζωή σου, πρέπει να αποδεχτείς ότι στην ιστορία κάποιου άλλου εσύ θα είσαι ο κακός. Δεν μπορείς να δώσεις προτεραιότητα στη ζωή σου χωρίς να απογοητεύσεις τους άλλους. Είναι μαθηματικά αδύνατο. Αν δουλεύεις πάνω στην επιχείρησή σου, απογοητεύεις τους φίλους σου στο ποτό. Αν αποταμιεύεις τα χρήματά σου, απογοητεύεις και όσους θέλουν να τα ξοδέψουν. Αν επιλέγεις τον αυτοσεβασμό, απογοητεύεις και όσους σε προσπερνούσαν. Ο Μακιαβέλη έγραψε: «Είναι απαραίτητο για έναν ηγεμόνα που θέλει να υπερασπιστεί τον εαυτό του, να ξέρει πώς να κάνει το κακό και να το χρησιμοποιεί ή όχι ανάλογα με την ανάγκη. Δεν λέει να είσαι κακός, λέει να είσαι πρόθυμος να σε αντιπαθήσουν για τους σωστούς λόγους. Ο τρομακτικός άνθρωπος αποδέχεται τον ρόλο του. Δεν προσπαθεί να πείσει το παράσιτο ότι είναι καλός ξενιστής. Απλώς το απομακρύνει. Όταν σταματάς να φοβάσαι την ταμπέλα του εγωιστή, απελευθερώνεσαι. Μπορείτε να με βοηθήσετε να μετακομίσω αυτό το Σαββατοκύριακο?
Όχι. Ουάου, είσαι εγωιστής. Αν έτσι το βλέπεις εσύ. Τέλος συζήτησης. Δεν χρωστάς στον κόσμο τον χρόνο σου. Δεν χρωστάς στον κόσμο την ενέργειά σου. Χρωστάς τις δυνατότητές σου, τις κατάλληλες συνθήκες για να αναπτυχθείς. Αν η προστασία της ειρήνης σου σε κάνει κακό στα μάτια του χαοτικού, τότε φόρεσε το μαύρο καπέλο με υπερηφάνεια. Τη στιγμή που θα αποδεχτείς ότι δεν χρειάζεται να είσαι ο ήρωας στην ταινία όλων των άλλων, είναι η στιγμή που θα γίνεις ο σκηνοθέτης της δικής σου ταινίας. Πώς λοιπόν το συναρμολογείς αυτό? Πώς βγαίνεις από την πόρτα σου αύριο το πρωί ως διαφορετικό ζώο? Δεν τα κάνεις όλα ταυτόχρονα. Το κάνεις αλλάζοντας τη γεωμετρία των αλληλεπιδράσεών σου. Αύριο περπάτα πιο αργά. Αύριο περίμενε 3 δευτερόλεπτα πριν απαντήσεις σε οποιαδήποτε ερώτηση. Αύριο μην χαμογελάς αν δεν νιώθεις πραγματικά χαρά. Αύριο μην ζητάς συγγνώμη που πιάνεις χώρο. Θα νιώσεις αντίσταση. Ο καλός τύπος που κρύβεις μέσα σου, αυτός ο υπηρέτης που κυβερνά τη ζωή σου για χρόνια, θα φωνάξει. Θα πει «Μας μισούν, φερόμαστε περίεργα, διορθώστε το, άφησέ το να ουρλιάξει, δες το να πεθαίνει. Στην αρχή θα είναι κρύο, ο αέρας γύρω σας θα αλλάξει. Οι άνθρωποι θα σταματήσουν να σας χτυπούν την πλάτη και θα αρχίσουν να σας κοιτάζουν στα μάτια. Τα πειράγματα θα σταματήσουν και θα ξεκινήσει ο σεβασμός. Θα συνειδητοποιήσετε ότι ο τρόμος που εμπνέεται δεν είναι φόβος για σωματική βλάβη. Είναι ο φόβος του αγνώστου. Είναι το δέος του να βλέπεις έναν άνθρωπο που είναι πλήρως, χωρίς απολογίες, κυρίαρχος. Οι περισσότεροι άνθρωποι είναι κατακερματισμένοι. Είναι κομμάτια των γονιών τους, κομμάτια του τραύματός τους, κομμάτια της κοινωνίας. Όταν βλέπουν έναν ολόκληρο άνθρωπο, ένα ενωμένο μυαλό, τους συγκλονίζει. Τους υπενθυμίζει όλα όσα δεν είναι. Αυτή είναι η δύναμη του ξεχωριστού. Δεν είσαι εδώ για να ενσωματωθείς. Είσαι εδώ για να γίνεις ορόσημο, ένα άκαμπτο, ακίνητο αντικείμενο σε ένα ποτάμι από παρασυρώμενα συντρίμμια. Ο Μακιαβέλη δεν έγραφε για τις μάζες. Έγραφε για τους λίγους που είχαν το στομάχι να κυβερνήσουν. Εσύ, η αυτοπεποίθηση δεν είναι συναίσθημα. Είναι όπλο. Πάρε το. Χρησιμοποίησε το για να σκοτώσεις τον υπηρέτη. Χρησιμοποίησε το για να προστατεύσεις το βασίλειο. Γίνε αυτό που φοβούνται, ώστε να μπορέσεις επιτέλους να γίνεις ο άνθρωπος που σέβεσαι. Αν αυτό σας άνοιξε τα μάτια, καταλάβετε, αυτό είναι το μόνο που μπορώ να δείξω δημόσια. Υπάρχουν βίντεο που δεν μπορώ να ανεβάσω για όλους. Υπάρχουν πτυχές της σκοτεινής ψυχολογίας που απλά δεν μπορώ να συζητήσω δημόσια στο YouTube, χωρίς να λογοκριθώ ή να απονομισματοποιηθώ. Ο αλγόριθμος καταστέλει τις πιο ισχυρές πληροφορίες. Αυτές υπάρχουν πίσω από το κουμπί συμμετοχής. Αν είσαι ακόμα εδώ, δεν είσαι σαν τους άλλους. Εγγραφείτε αν δεν έχετε εγγραφεί. Αλλά αν θέλετε ό,τι είναι κρυμμένο, κάντε κλικ στο κουμπί εγγραφής και μπείτε στο επίπεδο του αρχιτέκτονα. Θα ξεκλειδώσετε αποκλειστικά, χωρίς λογοκρισία, βίντεο που εμβαθύνουν στα βαθύτερα σημεία της ανθρώπινης ψυχής. Τα περισσότερα δεν θα το κάνουν. Αυτό είναι το νόημα.